τα λοιπά. Η λύση σας είναι αυτό. Πάμε λίγο να τα ανοίξουμε να δούμε πόσο μεγάλο είναι. Τελευταίο, επειδή ρωτάτε γιατί να μην πάρω πάζλ, αυτά τα γνωστά τα πάζλ, τα αφρόδι που κυκλοφορούν, μια χαρά είναι για να μην χτυπάει το παιδί και να κάθεται. Να θυμάστε όμως ότι τα πάζλ, όπως θα κάθεται το παιδί, γιατί φυσικά είναι μες στην περιέργεια και δίκιο έχει το παιδάκι, θα τα διαλύει. Μονίμως θα τα ξεσυναρμολογεί και μονίμως θα πρέπει να τα συναρμολογείτε. Αυτό να κρατήσετε υπόψη σας για τα πάζλ. Ενώ αυτό μαζεύει, διπλώνει, το φτιάχνετε σε ό,τι διάσταση θέλετε. Με τα πάζλ θα μπλέξετε, είναι τρελός μπελάς. Ακούστε τους παλιούς εδώ. Πείτε και οι υπόλοιπες οι παλιές, γράψτε στα σχόλια να τους εξηγήσετε τι γίνεται με τα πάζλ για να ξέρουνε.